Τώρα ας μιλήσουμε για χρήματα. Το οικονομικό πλάνο που χρησιμοποιούμε είναι ένα 3x10 Forced Matrix, το οποίο ξεκινά με 3 και πληρώνει σε 10 επίπεδα βάθους. Εκτός από τα χρήματα του Matrix, η MyFunLife πληρώνει επίσης matching bonuses μέχρι 50% σε όλες τις προσωπικές συστάσεις, ένα απίστευτο και πρωτοποριακό coding bonus και ένα εντυπωσιακό car bonus. Ας δούμε τις αμοιβές αναλυτικά. Ξεκινώντας, έχετε 3 κενές θέσεις συνδεδεμένες κατευθείαν με εσάς, που μπορούν να συμπληρωθούν είτε από μέλη που θα συστήσετε εσείς, είτε από μέλη που θα συστήσει κάποιος πάνω από εσάς, όποιος προλάβει πρώτος. Μόλις συμπληρωθούν αυτές οι θέσεις, ανοίγουν 3 θέσεις συνδεδεμένες με κάθε μία από αυτές, δημιουργώντας συνολικά 9 κενές θέσεις. Κάθε θέση που συμπληρώνεται ανοίγει 3 νέες κενές θέσεις που μπορούν να συμπληρωθούν είτε από εσάς, είτε από την ομάδα σας, είτε ακόμα και από κάποιον που βρίσκεται πάνω από εσάς. Κερδίζετε χρήματα για τα πρώτα 3 επίπεδα του Matrix, ακόμα και αν δεν εισάγετε ποτέ κανένα, και μέχρι το 7ο αν απλά εισάγετε 3. Για να γίνει ακόμα καλύτερο, εισάγοντας 3 μέσα στην πρώτη εβδομάδα σας, γίνεστε μέλη του Faster Club και κερδίζετε άμεσα $25. Απίστευτο, έτσι? Ξεκινάτε την επιχείρησή σας κερδίζοντας πίσω τα χρήματα που δώσατε από την πρώτη εβδομάδα. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι δίνετε ένα παράδειγμα, το οποίο αν θεωρητικά αναπαραχθεί πλήρως, θα γεμίζει μία σειρά του Matrix σας κάθε εβδομάδα. Αυτό δημιουργεί τεράστια δυναμική και κυρίως δίνει ένα ξεκάθαρο στόχο σε όσους ξεκινούν. Αν ιδανικά ακολουθούσαν όλοι το παράδειγμά σας, γινόμενοι μέλη του Faster Club, αν έφεραν και εκείνοι 3 την πρώτη τους εβδομάδα δηλαδή, τότε το Matrix σας θα γέμιζε μέσα σε μόλις 10 εβδομάδες. Μάλιστα, κάνοντας το αυτό, ακολουθείτε το Map System και τη φιλόδοξη πρόκληση για πλήρη οικονομική ανεξαρτησία μέσα σε 10 εβδομάδες. Δεν έχει υπάρξει ποτέ κάτι τόσο δυναμικό. Στο site υπάρχει υπολογιστής εισοδήματος και μπορούμε εκεί να δούμε τι εισόδημα είναι εφικτό. Είναι πραγματικά απίστευτο. Αφού χρησιμοποιήσουμε τον υπολογιστή εισοδήματος, βλέπουμε ότι ξεκινώντας να συστήνουμε τη MyFunLife και με άλλους, οι αμοιβές γίνονται ακόμα μεγαλύτερες. Εισάγοντας 3 προσωπικά, γίνεστε bronze και κερδίζετε 10% matching bonus από τα μέλη που έχετε συστήσει προσωπικά. Δηλαδή, κερδίζετε επιπλέον από ό,τι θα κερδίζατε το 10% των εισοδημάτων που έχουν εκείνοι από το Matrix. Εισάγοντας 6, γινόσαστε ασημένοι και το matching bonus διπλασιάζεται, γίνεται 20%. Εισάγοντας 10, γινόσαστε χρυσοί και κερδίζετε 30% matching bonus. Όταν συστήσετε 20, γινόσαστε ζαφύρι και εκτός από το ότι το matching bonus γίνεται 40%, ξεκλειδώνει για εσάς το 8ο επίπεδο του Matrix. Ελέγχοντας τον υπολογιστή εισοδήματος, βλέπουμε ότι εδώ τα νούμερα γίνονται τεράστια. Γίνονται τόσο μεγάλα που βλέποντας τα φοβάσαι. Για το σοβαρό δικτυωτή που θα συστήσει 50 και πετύχει το επίπεδο του ρουμπινιού, το matching bonus γίνεται 50% και ταυτόχρονα ξεκλειδώνει το 9ο επίπεδο με 19.683 θέσεις, οι οποίες όταν συμπληρωθούν αποδίδουν $1 η κάθε μία. Κάντε τον πολλαπλασιασμό. Δεν θα μπορέσετε να κοιμηθείτε το βράδυ. Για τον απόλυτο δικτυωτή, συστήνοντας 100, κατακτάς το επίπεδο του διαμαντιού και ξεκλειδώνεις και το 10ο επίπεδο του Matrix, κερδίζοντας πάλι $1 από κάθε θέση που συμπληρώνεται σε αυτό το επίπεδο. Πρόσθεσε και 50% matching bonus αυτό και το εισόδημα που μπορεί να δημιουργηθεί κάνει ακόμα και ηθοποιούς του Hollywood να ζηλεύουνε. Και δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Το κερασάκι στην τούρτα είναι το coding bonus. Το coding bonus θεωρείται από τους ειδικούς της βιομηχανίας ως το πιο κερδοφόρο bonus που έχει δημιουργηθεί ποτέ. Ας δούμε το γιατί. Εισάγοντας 3 μέλη, αρχίζετε να το δικαιούστε. Ξεκινώντας λοιπόν με τον 4ο, 5ο και 6ο που συστήνετε, κερδίζετε $5 coding bonus όταν ξεκινάτε. Εδώ όμως είναι που γίνεται ενδιαφέρον. Κερδίζουμε επίσης $5 όταν συστήσουν εκείνοι 3 μέλη. Και εκείνοι 3, δηλαδή 9 και μετά 27 και μετά 81 και μετά 243 μέχρι το άπειρο. Φαντάζομαι δεν ελπίζει ακόμα ότι θα κοιμηθεί σήμερα, έτσι δεν είναι? Και αυτό είναι ένα bonus το οποίο πληρώνεται κάθε εβδομάδα. Μετά τους 6, το coding bonus εκτινάσεται από $5 σε 8, οπότε για τον 7ο, 8ο, 9ο και 10ο κερδίζετε $8 για τον κάθε ένα. Το εντυπωσιακό είναι ότι για τους πρώτους 3 τους κερδίζετε επίσης $8. Το ίδιο και για τους 27, το ίδιο και για τους 81 μέχρι το άπειρο. Και ακόμα δεν έχουμε τελειώσει. Εδώ είναι που βγαίνουμε στο δρόμο ουρλιάζοντας από ενθουσιασμό. Μετά τον 10ο, το coding bonus γίνεται $10.
Οπότε κερδίζετε $10 για τον 11ο, το 12ο, τον 13ο και ούτω καθεξής, μέχρι κυριολεκτικά το άπειρο. Το coding bonus δεν σταματάει πλέον πουθενά. Και σωστά μαντέψατε, κερδίζετε $10 για τους πρώτους 3, για τους πρώτους 3 εκείνων, δηλαδή για 9, μετά για 27, μετά για 81, πάλι μέχρι το άπειρο. Το coding bonus το κερδίζετε σε άπειρο βάθος και άπειρο πλάτος για πάντα. Τα coding bonuses πληρώνονται κάθε Παρασκευή, λίγο πριν από το Σαββατοκύριακό σας. Αν αυτά δεν είναι αρκετά, έχουμε και ένα bonus αυτοκινήτου. Με τη MyFunLife μπορείς σύντομα να αποκτήσεις αυτοκίνητο της επιλογής σου, ό,τι μάρκα θες, ό,τι χρώμα θες, ό,τι τύπο αυτοκινήτου θες, από Mercedes μέχρι φορτηγό. Η MyFunLife σου δίνει τη δυνατότητα να διαλέξεις όποιο αυτοκίνητο θέλεις εσύ. Και μιλάμε για ένα πρόγραμμα στο οποίο ξεκινάμε με $25. Αν αυτή είναι η πρώτη σου προσπάθεια στη δικτύωση, τότε αυτό είναι για σένα. Αν ανήκεις σε αυτούς που δεν έχουν κερδίσει χρήματα από τη δικτύωση, τότε αυτό είναι σίγουρα για σένα. Αν έχεις κερδίσει και κερδίζεις πολλά χρήματα από τη δικτύωση, τότε αυτό είναι οπωσδήποτε για σένα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο για το μεγάλο φινάλε.